Γεια. Τι ώρα είναι? 3. Τρεις. Ναι. Να μου ετοιμάζεις λίγο στο νερό να πληθώ. Χτες δεν πλήθηκες, βρε Γρηγόρη. Και επειδή πλήθηκα χθες, δηλαδή δεν πρέπει να πληθώ αυτή την τετραετία. Έλα Γρηγόρη μου, μη φανέλεις, εντάξει. Που κάμισο καθαρό έχω. Χτες άλλαξε που κάμισο, δεν μπορεί να λερώθηκε από χτες. Δεν λερώθηκε αλλά τσαλακώθηκε. Και εγώ θα πάω στο σπίτι να τραγουδήσω. Δεν μπορώ να πάω τσαλακωμένος, το καταλαβαίνεις αυτό? Καφέ. Εντάξει Γρηγόρη, μη φανέλεις, εντάξει. Άκου. Να μου βγάλεις και μια φανέλα και ένα σόβρακο. Σόβρακο. Χτες δεν άλλαξε, βρε Γρηγόρη. Οχού, μυστήρια είσαι ρε Μαρίνα. Αφού σου λέω θα πάω σε σπίτι να τραγουδήσω. Και τι Γρηγόρη, μήπως λογαριάζει να τραγουδήσει με το σόβρακο? Μην αρχίσεις πάλι τα ίδια ρε Μαρίνα. Να χαρίσω ότι αγαπάς.